Έλα, Ζουμπουλιά. Καλώς τη. Τι είναι από το μέτωπο, τα καταφέρνεις ή να έρθουμε να σε μαζέψουμε? Όχι καλέ, δεν έχω πρόβλημα. Να σου πω, έχει μπισκότα με γέμιση σοκολάτας 580 ευρώ και με γέμιση πορτοκάλι 760 ευρώ. Για να πάρω. Του εκατομμυρίου δεν έχει? Περίμενε μισό λεπτό να δω. Τι 760 ευρώ, Μάρη? 7 και 60. 67. 7 ευρώ και 60 λεπτά. Τι είναι τα λεπτά? Άστο. Αμάν κάναμε να μάθεις τα χαρτονομίσματα. Τα κέρματα σε μαρώνανε. Έλα, μ' ακούς? Τι πήρες? Πήρα τροφή για σκύλους. Άμα περάσει κανένα σκυλάκι έξω από τη σκηνή να έχουμε να το κεράσουμε. Καφέ, νερά που μου είπατε, σέικερ. Εντάξει, μπάζεψε τα κέλα τώρα. Και κοίτα, μην πάει να πληρώσει και βγάλεις καμιά δεσμίδα και μας βάθει όλο το κάμπι. Ένα 50 να δώσεις. Το πορτοκαλί! Αχ, πορτοκαλί δεν έχω. Έχω 2 πράσινα, 4 κίτρινα και μόβ. Μόβ έχω πολλά. Αλίμονο, τα αγαπημένα σου. Το πράσινο δώσε. Και περίμενα να πάρεις και τα ρέστα. Πήγαινε στο ταμείο. Στο ταμείο είμαι. Ωραία. Δώσε τα πράγματα να τα χτυπήσουν και δώσε και το κατοστάρικο. Εντάξει. Αχ, είμαι πολύ ευτυχισμένη. Πρώτη φορά ψωνίζω από τέτοιο μαγαζί. Δεν ξέρεις πόσο φοβόμουν στην αρχή. Όλος ο κόσμος φοβάται όταν πάει για ψώνια. Γιατί? Που θα έχουν πάει τιμές στα ύψη. Άστο, δεν σε αφορά εσένα αυτό. Ψηλά δεν έχω. Όχι, πες της. Δεν έχω. Τι είναι τα ψηλά? Άστο, παιδάκι μου, πες της όχι, τελείωνε. Έλα, Ζουμπουλιά. Έλα, Μάρη, τι έγινε, πού βρίσκεσαι? Ζουμπουλιά, πού να στα λέω. Γνώρισα κάποιον. Αλήθεια, μπράβο. Πού είστε? Εδώ στην παραλία δεν έχει κόσμο. Έλα να μας δεις. Καθόμαστε κάτω από μια κόκκινη ομπρέλα που γράφει Βεάκι.